αγώνα. Βλέπουμε εδώ τον Καζλάσκας. Δεν ένορμα. Što se pobio? Jer onaj Kurtinaitis bio. Αυτός είναι ο καινοφέριμος λόγος που ευστοχεί στην πρώτη. Jembre i Svi sam ja zapalio. Tamo su se provocirali nešto i udarili. A oni su njega provocirali. A ne, on njih. Ο οποίος θα δεχθεί σε λίγη ώρα στις 10 παρατέταρτα την πρώτη φάση με τους συμπατριώτες του. Давай точнее. Ω, θα το τηλιώνω τα δικά μου. Σε 2 και 38 ακόμη. Σκορ στο 68-47 με τον Κρίστη. Ovo malo popusti, nek se malo stignu. Češći gubi sad Από τους 3 τρόπους sati. μόνο Μοσκόφ με 10. Έχει συγχαρητικό πόντο. Το λάθος είναι από τον Βοροτσέβιτς. Τα βήματα καμπίατα κιόλας. Καθαρά. Pa nema mjesta, neće da se drže tamo. Koji nije matke, nije mjesta zašto plaćamo glupi sad. Šta ćeš da sediš tamo? Neka je jebote, bolje da je tamo. Pa ti misliš u sigurnost? Pa ja. Ja, Po pizdi, ja da bi ne u slome. Pa da djete baš tako je. Pravo, ja bi prijeto pravo. Έπεσε πάνω στον Βοροτσέβιτς. Šta je, ja pao na. Ovo samo polako, nema potrebe. Το τρίποντο είναι από τον Φριτζόν. Četvrte trojke su dali ove četvrtine. Οι Ρώσοι οι οποίοι στα τελευταία 3 αγωνιστικά λεπτά έχουν I καταφέρει sad se napali na minut σημαδέψουν 54 την da εικόνα τους, će. αλλά Pa kad mi ne bi igrao možda bi stigli. υπολείπονται Bravo. αυτός των Σέρβων, ενώ είμαστε στο τελευταίο δίλεπτο του αγώνα. Ajde, ajde. Φριτζόν για πάλι θα πάρει το φάουλ Šta je svirao? στον νεάρο Σέρβο. Dobro, malo do. Πράγματι ο Μπιέλτσα περνά στον Πάκο Τζιούβιτς. Evo ga Ritu. Στη θέση του περνά ο Πάουτιτς. Φριτζόν φτάνει στους 7 πόντους, είναι αλάθαστος. Έχει 2-2 τρίποδα και μία βολή. Αλλά συνολικά Πήγος είναι šest. To je bilo 3, bilo malo previše. Μαζική σήμερα. Zato kažem, gdje ćeš igrati sa 30. Για τον Πόποβιτς. Bilo Litvana sa 20 i Da, nešto. od nas. Ne znam od Grci koliko su gore. Εκείνη το κλέψιμο από τον Je tako, bez šećer, bez mlijeka. Samo možeš šećer. 30, ali hoće šećer. Το περίφημο βελάκι. To počinje da se zajebavaju. Και έχασε τη δουλειά ο Πόποβιτς. Neću to. Što ga prošeta. Στα ευστοχή 46 μέτρα, ο Φέιμος Ντόφ, ο οποίος μέσα στον κακό χαμό της Ρωσίας κερδίζει τις εντυπώσεις. Εδώ και το κλέψιμο. Jebote, šta rade ovo? Λοιπόν, οι Ρώσοι που βιώνουν. Ja, kaj, nek bude ispod 10 ako može. Και είναι να αναρωτιέται. Prenesemo loptu, evo, šta bi rade da vodimo 5? Για το χρόνο, τεχνολογικό. Bolje da se desi da se ne može neko povredi. Και βέβαια να έχει μια χαλάρωση η Σερβία. Πάντως δείχνουν οι Σέρβοι αυτή τη στιγμή ότι άσχετα αν υπάρχει χαλάρωση, όσο χαλάρωση μπορεί να έχει μια ομάδα που βρίσκεται στο στάδιο προετοιμασίας και ο προπονητή τον Ιβκοβιτς, μετράει αυτό πάρα πολύ. Ενώ όμως λόγω που σκοράρει και πάλι φτάνει στους 14, ότι έχουν πρόβλημα όσον αφορά όταν μια ομάδα τους πιέζει. Έχουν κάνει αρκετά λάθη πάνω στην πίεση των Ne Ρώσων. može ovdje, pa ne bi da tu ništa 20 različita. Αυτό το στοιχείο το οποίο κρατάμε ενώπιση του Ευρωμπάσκετ της Πολωνίας. Το φάουλ τώρα ήταν από τον Πονκρασόφ. Τελείωσε το ημίχρονο με 5 λάθη Σερβία και έχει 15 στο δεύτερο ημίχρονο. Και τα περισσότερα από αυτά είναι από τη στιγμή που οι Ρώσοι αποφάσισαν να πιέσουν, δηλαδή τα τελευταία 5 λεπτά του δεκαλέπτου που διανύουμε.
Γιάκοβιτς στοχή και στις 2 δευτερολές, το σκορ στο 70-58 και time out από την Ρωσία. Διακοπή και επιστρέφουμε. Τελικά τι είναι η χώρα μας? Είναι καφνά? Σίγουρα είναι τα νησιά και Κάτσε εδώ πίσω. Πώς θα πάει, θα κρατάνε, μα τι να ξαφά. Evo ga, naručio telefon u Italiji, on sam govori italijanski. Το οποίο ουσιαστικό προσελκύει Παστίτσι εκατομμύρια μου Σεπτέμβριο δεν είναι γύρω για μάλα τρέμους. Γι' αυτό και εσείς τώρα απαιτείτε στα έμπειρα χέρια μας. Чистомистов, Принестов, Чистомистов. Само то, що Чистомистов. Ето ти най-веча карта на моят живот, пусть да чека. Τσέκι, μισό нещо, βρати στο πάνω να τις κάνει. Βλέπετε τώρα ακόμη εδώ στο ΆΚΑ για το πρώτο παιχνίδι της τρίτης και τελευταίας ημέρας του φετινού τουρνουά. Σερβία 70, Ρωσία 58, εκεί που κινδύνευε να ηγηθεί μετά το σκορ η ομάδα του David Blatt. Στόχισε σε ορισμένα τρίποτα, διόρθωσε την εικόνα της, πίεσε στην άμυνα, βγήκαν κάποιες συνεργασίες και έτσι κατάφερε να συμμαζέψει την φορά. Από αυτές τις δύο ομάδες Είπα μία εγώ στα strane, crna zona. Gledaj Gaško ovdje. Ito, srpski. Kak? Da vidi, gdje? Da vidi, ja to ne znam. Ve kakarski heavy. Ali najbolje mene svih u osnovu preko na grobu. Δηλαδή η δύναμη της Σερβίας Ajde, ja gledam, Ajde ko biki. gledaj kak je, mu fali crven plašt, da se zavijeći kod snimanja. την απουσία ειδικά του... Dobio mi 160 eura ili nudo. Što? Bio kod mene nudo robu. Nigdje ga nije probio, isto je kod του već. παιχνιδιού. Jo? Ο Φριτζόν θα αστοχίσει στο τελευταίο τρίγωνο που Μπράβο! το φάουλ είναι πάνω στο... Ja, ne, sad svirajte. Καλύτερες βολές τώρα στο σέντερ, Da vidim, ima li još ti kakvi klip? παίκτης ο οποίος A διακρίθηκε gleda. από την ομάδα του David Što Blatt. što mi je jebeno kak sam kad mi je kratka kosa je. Ko ubici. Profesionalni ubici. Pa dobro, to mi je zanima. Pojde čisti samo. Και νέο time out, το οποίο ζητά ο Ντούσαν Νίκοβιτς, θέλει να δοκιμάσει τους παίκτες αυτά τα τελευταία 3,2 Jeste, evo δευτερόλεπτα. je Mazurčinka i... Εμείς θα κάνουμε μια σύντομη διακοπή και επιστρέφουμε για την ολοκλήρωση του Pojde αγώνα. skin sliku fajdu. Ne, ne, ja sam dečki. Big fat pig.